Καλημέρα κυρίες και κύριοι, Greek Tech for All, και σήμερα έχω το unboxing του Sony Ericsson Xperia Neo V. Όπως βλέπουμε έχουμε μια φωτογραφία της συσκευής εδώ μπροστά και ένα αυτοκόλλητο το οποίο λέει Android 4.0 Upgradable. Δηλαδή μπορούμε να αναβαθμίσουμε το λογισμικό ώστε να φτάσει το ice cream sandwich. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα το τρέχον λογισμικό είναι το Gingerbread, το 2.3.4. Και να δούμε κάποια από τα specs του. Έχει 5 MP κάμερα, έχει 3.5 mm headphone jack, δηλαδή 3.5 mm είναι το ακουστικό το οποίο μπορεί να μπει μέσα. Έχει 3.7 inches οθόνη, η οποία έχει τεχνολογία Bravia Engine, δηλαδή πάρα πολύ καλή ανάλυση. Έχει 3D swipe πανοράμα, τίποτα και σημαίνει αυτό. Και έχουμε και άλλες δύο εικόνες της συσκευής. Οπότε πάμε να το κάνουμε το unboxing. Με μια μικρή τρυπούλα εδώ πέρα με την οποία θα σπρώξουμε κατευθείαν έξω. Αυτό είναι. Πάμε λίγο να κόψουμε το μαχαιράκι. Και έχουμε τη συσκευή εδώ πέρα και κάποιες πληροφορίες μάλλον εδώ. Ωραία, φαίνεται ότι έχουμε ακουστικά από τη Sony, κάποια απλά ακουστικά τα οποία έχουν και χειριστήριο μόνο για τη φωνή, μόνο για τις κλήσεις και pause και play για τη μουσική μάλλον. Έχουμε κάποια χαρτιά εδώ, χαρτούρα σχεδόν κανένας δεν διαβάζει, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε φορτιστεί και άλλα καλώδια, εκτός αν είναι κάτω από εδώ. Οπότε τραβάμε τη συσκευή, ας την αφήσουμε έξω για λίγο. Ας το πιάσουμε εδώ, ακριβώς. Έχουμε λοιπόν ένα USB cable από κανονικό USB σε micro USB, το οποίο βρίσκεται εδώ. Μπορείτε να το βγάλω βασικά να το δούμε. Άλλος, το τραβάμε και να λοιπόν το micro USB. Έχουμε ένα φορτιστή παρόμοιο με αυτό του iPhone 4S, δηλαδή φορτίζει με το USB, οπότε μπορούμε είτε να το φορτίσουμε μέσω της μπρίζας είτε μέσω του υπολογιστή καθώς του περνάμε κάποια αρχεία. Έχουμε μία μπαταρία εδώ, οπότε ας αρχίσουμε. Μισό να τα ξαναρίξουμε αυτά προς όλα μέσα. Πάμε όλα στην άκρη. Και εδώ πέρα είναι η συσκευή μας. Μόλις το τραβήξουμε έξω. Πάρα πολύ ωραία συσκευή. Έχει μια ωραία αίσθηση πάνω στο χέρι. Θα ανοίξουμε απλώς το πίσω και να βάλουμε τη SIM μου, τη micro SD μας, όσοι έχουμε. Βασικά θα έπρεπε να έρχεται και με μία standard από ό,τι μου είπαν στο μαγαζί. Ναι, μέσα είναι. Και ήρθε με 2 GB SD. Πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή προσφορά αυτή. Μισό να ξαναβάλουμε το back cover. Βάζουμε εδώ. Και απλώς πιέζουμε, θα ακούσουμε πάρα πολλά κλικ, καθώς είναι το πλαστικό το οποίο σχεδόν σε όλα τα Android devices έχει πάρα πολλά κλικ. Και ένιωσα το vibration, οπότε κανονικά θα έπρεπε τώρα να αρχίσει. Εγώ απλώς θα ξαναβάλω τα πράγματα, να το ξαναπακετάρω άλλη μία. Όπως είπα, να περιμένετε το review μου το γενικό πάνω σε αυτό. Ένας πάρα πολύ ωραίος συμβολισμός. Εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε μονάχα 11% μπαταρία, αυτό μας λέει εδώ πάνω. Για να πάμε λοιπόν να κάνουμε. Τώρα έχουμε δύο κουμπιά εδώ, έχουμε το ένα για το unlock και το άλλο για τον ήχο. Τώρα στο vibration βλέπουμε sound off, sound on. Και πάμε να κάνουμε και το unlock. Μισό να βάλω το pin μου. Κωδικό. Και όπως βλέπουμε έχει προκατεβασμένο το Angry Birds το Space.
και γενικώς έχει κάποια πάρα πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Από ό,τι βλέπω η οθόνη είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλή ανάλυση. Το κινητό γενικώς είναι γρήγορο, οπότε ναι. Και τώρα ας πάμε γενικά με τη συσκευή. Πάνω, τώρα δεν ξέρω αν θα φαίνεται καλά στην κάμερα, έχουμε τη θύρα για τα ακουστικά μας, τη θύρα για το USB, τη φόρτιση δηλαδή, και HDMI cable, δηλαδή αυτό μπορούμε να το συνδέσουμε και με την τηλεόραση άμα θέλουμε να δούμε κάποια ταινία ή κάτι τέτοιο. Από μπροστά έχουμε μία κάμερα απλή, πίσω έχουμε μία 5,5 MP HD, βλέπουμε Xperia, έχει και LED flash. Στα πλάγια έχουμε το power on button, τα volume rockers και ένα πάρα πολύ ωραίο κουμπί ειδικά για την κάμερα. Και κάτω έχουμε 3 βασικά κουμπιά. Έχουμε το πίσω, το σπίτι, το ανοίγει αν είμαστε σε κάποια εφαρμογή, βγαίνει κατευθείαν, σαν το home button στο iPhone. Και έχουμε έτσι μια, τώρα αυτό δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά τέλος πάντων το κάνουμε απλώς, μας βγαίνει αυτό, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς λέγεται το κουμπί. Αυτό ήταν λοιπόν το unboxing μου στο Sony Xperia Neo V. Παρακαλώ κάντε subscribe, like και comment. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.